Τάκη, με ιδιαίτερη χαρά και υπερηφάνεια η Άμστελ είναι σήμερα εδώ μαζί σας στην επίσημη προετοιμασία της Εθνικής. Να παραδώσουμε τις επίσημες φανέλες προετοιμασίας των Ελλήνων παικτών, ιδιαίτερα το νούμερο 10 που όπως βλέπεις έχει φωτογραφίες, αποτελείται από τους 1.100 εργαζόμενους της Αθηναϊκής Τοπίας. Θέλω να ευχαριστήσω την Άμστελ για αυτή την πρωτότυπη ιδέα που είχε και είδα ότι είχε πάρα πολύ μεγάλη αποδοχή από τον κόσμο. Είμαστε πάρα πολύ χαρούμενοι που πραγματικά συνεισφέραμε έτσι ώστε να έρθει ο κόσμος κοντά στην Εθνική. Χιλιάδες Έλληνες πάνω στις φανέλες μας. Ευχαριστούμε. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Καλή δύναμη, καλή επιτυχία. Ευχαριστούμε. Μας δώσατε δύναμη στην προσπάθειά μας. Ευχαριστούμε πολύ. Μιχάλη, θα ήθελα να σου παραδώσω τη φανέλα με το νούμερο 13, το νούμερό σου. Πάνω βρίσκονται σχεδόν 1.000 φίλαθλοι Έλληνες οι οποίοι έχουν βάλει τη φωτογραφία τους. Είναι μια ενέργεια που κάνει η Άμστελ με μεγάλη χαρά να υποστηρίξει την εθνική ομάδα και να σας δώσει το θάρρος και την δύναμη που χρειάζεται για να πάτε καλά στο Ευρωπαϊκό Πρωτάθλημα. Ευχαριστούμε πολύ. Χιλιάδες φωτογραφίες. Ευχαριστούμε πολύ για τον ενθουσιασμό και τη στήριξη.